Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο Stella Love Cook. Σας εύχομαι χρόνια πολλά και καλά Χριστούγεννα. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα πολύ ωραίο μπακλαβά για νιώτικο. Ψάνουμε το κανταΐφι μας γιατί θέλουμε να είναι πολύ πιο αφράτο και θέλουμε να μπορούμε να το δουλέψουμε πολύ καλύτερα. Με αυτόν τον τρόπο το κανταΐφι μας θα απορροφήσει πολύ καλύτερα το σιρόπι. Σκεπάζουμε με μια πετσέτα ώστε να μην στεγνώσει το κανταΐφι μας. Κλείστε αρκετά καλά. Σε περίπτωση που έχετε αρκετή ζέστη μέσα στο σπίτι σας, μην το αφήσετε εκτός ψυγείου. Κλείστε πάρα πολύ καλά όπως εγώ. Βάλτε το μέσα σε μια σακούλα. Κλείστε τη καλά από πάνω και θα τη τοποθετήσουμε μέσα στο ψυγείο μέχρι να αρχίσουμε τη διαδικασία. 1 κιλό φύλλο κρούστας, μισό κιλό καρύδι, κομμένο μέτριο. Σε περίπτωση που δεν μας αρέσει το καρύδι, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ή ψύχα αμύγδαλο ή ψύχα φιστίκι αιγίνης. 1 κούπα φρυγανιά, 1 κουταλάκι του γλυκού κανέλα, 1 8ο κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο, 250 γραμμάρια έξτρα παρθένο ελαιόλαδο, 250 γραμμάρια βούτυρο φυτίνι γάλακτος και 4 κουταλιές της σούπας γεμάτες ζάχαρη. Αυτά είναι τα υλικά μας. Ας ξεκινήσουμε. Για το σιρόπι χρειαζόμαστε 2 κιλά ζάχαρη, 5 ποτήρια 250 ml νερό, 2 με 3 κουταλιές της σούπας γλυκόζι, μισό πορτοκάλι όπου θα το βάλετε ολόκληρο. Θέλουμε το χυμό από μισό λεμόνι, 1 κανέλα, 4 γαρίφαλα και 1 βανίλια. Αυτό είναι το σιρόπι μας. Θα ξεκινήσουμε με το σιρόπι. 4 και 1 5. Προσθέτουμε τη ζάχαρη, το πορτοκάλι, το έχουμε πλύνει καλά εξωτερικά, έτσι. Τη κανέλα και τα γαρίφαλα και ανακατεύουμε. Το σιρόπι το ανακατεύουμε τώρα στην αρχή. Δεν έχουμε τη κουτάλα και ανακατεύουμε συνέχεια. Μόλις πήρε βράση το σιρόπι μας, θα μετρήσουμε ακριβώς 10 λεπτά. Εάν χρειαστεί θα ξαφρίσετε. Αυτή τη στιγμή δεν είναι έτοιμο για να ξαφρίσουμε. Εάν βγάλει από την πάνω μεριά αφρούς, εννοείται θα τους αφαιρέσουμε. Αυτό σημαίνει ξαφρίζω. Παίρνουμε το πορτοκάλι μας και στίβουμε το ζωμό να το ρίξουμε μέσα στο σιρόπι μας. Από εδώ και πέρα θα χρειαστεί να ξαφρίσουμε. Αφήστε το πάλι μέσα και αφαιρέστε τους αφρούς. Ξαφρίστε καλά. Στα 9 λεπτά βρασίματος προσθέτουμε τη γλυκόζη. 2 με 3 κουταλιές γλυκόζη. Μετά τη γλυκόζη προσθέτουμε τη βανίλια και το χυμό από μισό λεμόνι. Ανακατέψτε. Βράζουμε για άλλο 1 λεπτό. Ξαφρίστε πάρα πολύ καλά. Μόλις περάσει 1 λεπτό απενεργοποιούμε τη φωτιά και αφήνουμε το σιρόπι να κρυώσει πάρα πολύ καλά. Θέλουμε γλυκό πάρα πολύ ζεστό και σιρόπι πάρα πολύ κρύο. Απενεργοποιούμε τη φωτιά και αφήνουμε να ηρεμήσει το σιρόπι μας. Δεν θα αφαιρέσετε μέσα από το σιρόπι σας ούτε τη κανέλα, ούτε το γαρίφαλο, μα ούτε και το πορτοκάλι. Θέλουμε όλα τα έλαια να μείνουν μέσα στο σιρόπι μας και να γίνει πολύ αρωματικό και πολύ νόστιμο. Μέσα στο καρύδι μας θα προσθέσουμε τη φρυγανιά, τη ζάχαρη, τη κανέλα και το γαρίφαλο. Και θα τα ανακατέψουμε όλα πάρα πολύ καλά. Θέλουμε να πάει παντού το υλικό. Να έχει παντού κανέλα, παντού γαρίφαλο, παντού φρυγανιά και παντού ζάχαρη. Ανακατέψτε καλά λοιπόν. Εκτός από τη λιπαρή ουσία που έχουμε, ελαιόλαδο με βούτυρο, έχουμε εδώ επιπλέον μισή κούπα ελαιόλαδο. Μπορεί να μην χρησιμοποιήσουμε όλο το ελαιόλαδο αυτό, αλλά θα έχουμε αρκετό ελαιόλαδο στο πάτο του ταψιού μας, γιατί θέλουμε να είναι χρυσαφένιο το φύλλο μας και να είναι πολύ ωραίο, να ψηθεί τέλεια. Σε αυτό το γλυκό μην λυπηθείτε το ελαιόλαδο, γιατί δεν θα ψηθούν σωστά τα φύλλα.
οπότε 1/4 βάλαμε. Έχουμε συγκεντρώσει όλα τα υλικά μας. Έχουμε το 1 κιλό φύλλα, το ελαιόλαδο με το βούτυρο, το καρύδι μας και το κανταΐφι μας και το ταψί μας. Τώρα θα βάλουμε στο πάτο του ταψιού μας μισό κιλό φύλλα. Τα φύλλα μας θα τα ανοίξουμε τελευταία στιγμή. Δεν θα τα αφήσετε και θα φύγετε και θα ξαναεπιστρέψετε. Τα φύλλα θα ξεραφθούν. Τα ανοίγουμε τώρα και τα χρησιμοποιούμε τώρα. Δεν πειράζει αν σκίσουν. Είναι πάρα πολύ ψηλά. Θα κάνουμε τέλειο μπακλαβά γιαννιώτικο. Λίγο ελαιόλαδο με βούτυρο ενδιάμεσα. Και συνεχίζουμε με το επόμενο φύλλο. Ελαιόλαδο θα βάλετε και στα τυχώματα. Εγώ ξέχασα να βάλω, δεν πειράζει. Θα βάλουμε τώρα. Δεν έγινε τίποτα. Θέλουμε να καλύψουμε τα τυχώματα του ταψιού, γιατί δεν θέλουμε να μας καεί το κανταΐφι μας. Οπότε με αυτόν τον τρόπο θα έχουμε και περισσότερες γωνίες και περισσότερο φύλλο. Έτσι θα βάλουμε όλα τα φύλλα μας. Γύρω γύρω κυκλικά βάζετε τα φύλλα ώστε να μπορέσουμε να συνεχίσουμε με το κανταΐφι μας. Δεν θα ξεχνάτε, ενδιάμεσα προσθέτουμε πάντα ελαιόλαδο με βούτυρο. Δεν ξέχει από τα τυχώματα, βλέπετε, είναι ίσα ίσα. Έχουμε φτιάξει ένα τέλειο και καταπληκτικό ταψί με φύλλο και ελαιόλαδο με βούτυρο, με καλυμμένες όλες τις πλευρές. Δεν είναι όπως βλέπετε ένα φύλλο, το κάθε φύλλο που βάζουμε το ακουμπάμε πάνω στις πλευρές μας και το κολλάμε με ελαιόλαδο. Το κανταΐφι μας είναι 600 γραμμάρια. Και τώρα είμαστε έτοιμοι για να το βάλουμε μέσα στο γλυκό μας. Θα χρησιμοποιήσουμε 300 γραμμάρια κάτω και 300 γραμμάρια πάνω. Θα δείτε τι εννοώ. Βάζουμε τα 300 γραμμάρια εδώ, στρώνουμε καλά στο ταψί μας, ώστε να πάει παντού. Καλύψτε και τις γωνίες. Προσθέτουμε ελαιόλαδο με βούτυρο, γιατί θέλουμε να ψηθεί το κανταΐφι μας. Δεν θα ξεχνάτε αυτό, ενδιάμεσα πάντα θα υπάρχει βούτυρο με ελαιόλαδο. Αλλιώς το γλυκό μας θα μας γίνει λάσπη, πραγματικά. Θα λασπώσει και δεν θα είναι ωραίο. Όπως είδατε βάλαμε αρκετό. Ήρθε η στιγμή να προσθέσουμε το καρύδι μας με όλα τα αρωματικά και τη ζάχαρη. Ξεκινάμε. Να βάζουμε καρύδι παντού. Καλύψτε την επιφάνεια. Θα προσθέσουμε από την πάνω μεριά άλλα 300 γραμμάρια κανταΐφι. Απλώστε παντού, να καλύψετε όλη την επιφάνεια του ταψιού μας. Ξαναρίγνουμε ελαιόλαδο με βούτυρο σε όλη την επιφάνεια. Πρέπει να υπολογίσετε το υλικό με το έλαιό σας να πάει σε όλο το μπακλαβά μας. Δεν πρέπει να περισσέψει. Οι άκρες τις πάμε προς τα μέσα, βλέπετε. Και γύρω γύρω θα προσθέσουμε ελαιόλαδο. Έτσι, για να μπορέσει να ψηθεί το φύλλο μας. Και αρχίζουμε να προσθέτουμε από την πάνω μεριά άλλο ένα μισό κιλό φύλλα. Κοιτάξτε, έτσι. Δεν πειράζει αν κόβονται τα φύλλα μας, δεν μας πειράζει καθόλου, αυτό καλύπτεται έτσι κι αλλιώς. Προσθέτουμε ελαιόλαδο με βούτυρο. Ελαιόλαδο. Κοιτάξτε πώς θα το κάνουμε. Έτσι θα το κάνετε γύρω γύρω. Έτσι, κοιτάξτε έτσι. Για να γίνει ωραίο, αλλά και να ψηθεί σωστά το φύλλο μας. Έτσι. Βάλαμε και το τελευταίο φύλλο μας από την πάνω μεριά και προσπαθήσαμε να είναι όσο πιο ίσιο και πιο στρωτό μπορούμε. Παίρνουμε ένα κοφτερό μαχαίρι, γιατί θέλουμε να κόβει σωστά την επιφάνεια από τα φύλλα μας, να μην τα τρίψει, και θα κόψουμε μέχρι κάτω. Κόψτε μεγάλα τετράγωνα κομμάτια ως αρχή. Περάστε δεύτερη φορά για να σιγουρευτείτε ότι κόψατε σωστά.
Προσπαθήστε να είναι ισομετρικά τα κομμάτια που θα κόψετε. Γυρίστε το ταψί και αρχίστε να κόβετε σε ωραία τετράγωνα κομμάτια. Τώρα θα κόψουμε στη μέση τα τετράγωνα κομμάτια μας για να τα κάνουμε τρίγωνα. Κοιτάξτε τι κάνουμε. Πρέπει να κόβει αρκετά το μαχαίρι μας, γιατί αλλιώς θα μας διαλύσουν τα φύλλα μας. Κόβουμε σε μικρότερα τριγωνάκια. Οπότε, καρφώνουμε με γαρίφαλο. Ο πρώτος λόγος είναι γιατί θέλουμε να έχει πολύ ωραία γεύση και ο δεύτερος λόγος για να συγκρατήσουμε σε αυτό το σημείο το φύλλο μας. Περίσσεψε αυτό το ελαιόλαδο με το βούτυρο. Επιπλέον θα προσθέσω ένα φλιτζανάκι του καφέ ελαιόλαδο. Και αυτό το ελαιόλαδο με το βούτυρο, συν το επιπλέον, θα το ζεστάνουμε για να μπορέσει να εισχωρήσει καλύτερα μέσα στα φύλλα μας και να ψηθεί καλύτερα ο μπακλαβάς μας. Το ελαιόλαδο το ζεσταίνουμε, δεν θα το κάψουμε. Απενεργοποιούμε τη φωτιά, ζεστάθηκε. Αρχίζουμε να ρίχνουμε από την πάνω μεριά το ελαιόλαδο που ήδη ζεστάναμε. Για ποιο λόγο χρησιμοποιούμε και ελαιόλαδο και όχι σκέτο βούτυρο? Ο λόγος είναι ο εξής. Το κανταΐφι μας θα γίνει σκληρό και τραγανό, ενώ εμείς το θέλουμε μαλακό, ώστε να μπορέσει να απορροφήσει πάρα πολύ σωστά το σιρόπι. Πώς θα καταλάβω ότι ο μπακλαβάς μου είναι έτοιμος για να τον βγάλω από το φούρνο? Ακούστε. Κάνει κράτς μέχρι κάτω το φύλλο. Είναι καταπληκτικό. Είμαστε έτοιμοι για να σωροπιάσουμε. Ρίξτε σιγά σιγά το σιρόπι, όχι όλο μαζί, λίγο λίγο να πάει παντού. Το κανταΐφι μας θα απορροφήσει όλο το σιρόπι και θα φτιάξουμε έναν καταπληκτικό και τέλειο μπακλαβά γιαννιώτικο. Ρίξτε παντού, μην ρίξετε μονόπλευρα το σιρόπι σας. Θα αφήσετε τον μπακλαβά με το σιρόπι για 12 ώρες, ώστε να μπορέσει να απορροφήσει πάρα πολύ καλά το σιρόπι εσωτερικά. Μετά από 12 ώρες θα μπορέσουμε να βγάλουμε ένα κομμάτι για να τον απολαύσουμε. Μην κάνετε το λάθος και βγάλετε τώρα ένα κομμάτι, γιατί σε αυτό το σημείο θα πάει όλο το σιρόπι, με αποτέλεσμα να μην σωροπιαστεί σωστά ο μπακλαβάς μας. Ο γιαννιώτικος μπακλαβάς μας είναι έτοιμος. Τον έχουμε αφήσει 12 ώρες και έχει απορροφήσει το σιρόπι έτσι όπως πρέπει. Είναι σιροπιασμένος πάρα πολύ καλά. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να απολαύσουμε αυτόν το τέλειο, καταπληκτικό και εξαιρετικό σπιτικό γιαννιώτικο μπακλαβά. Ένας μπακλαβάς γιαννιώτικος πάρα πολύ εύκολος, πάρα πολύ γρήγορος, αλλά κυρίως πάρα πολύ νόστιμος. Φίλοι μου, να είστε καλά. Σας εύχομαι χρόνια πολλά με υγεία. Να έχετε καλά Χριστούγεννα. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να γραφτείτε στο κανάλι μου, να κοινοποιήσετε το βίντεο, αλλά και να μου γράψετε τα σχόλιά σας, φίλοι μου. Να είστε καλά. Πολλά φιλιά.